Και γεια σας παιδιά, Minart TV εδώ πέρα. Και στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Sugar Soccer, αλλά part 2. Όπως μπορείτε να δείτε, ακόμη το έχει την πίσω. Τον ξεκλείδωσα, τώρα θέλω να ξεκλειδώσω και το jump. Και μετά μας περιμένουν άλλοι 6 παίχτες για να δούμε τι ή αν θα τους πάρω. Αλλά μέχρι για τη στιγμή έχουμε 8 στις 9. Δεν έχουμε ακόμα τους πάντες, έχουμε 8 στις 9. Ας παίξουμε με αυτόν που πήραμε στο part 1. Να χαμηλώσω τη μουσική. Ωραία. Τελείω. Έλα. Τέλος πάντων. Όχι, μας το βάλουν παιδιά. Καλά, έτσι κι αλλιώς για την πλάκα μου παίζω. Έτσι ξέρω πότε θα κερδίσουμε κύπελα. Σαν τον Brawl. Όχι παιδιά. Ένα γκολάκι όμως δεν θα με χαλάει. Έλα, φέρε. Όχι, δεν θες. Λοιπόν, καλά να πάθεις σου λέω. Σου λέω να μου θες πώς. Στο λέω, είναι από 6 χρόνια στο λέω, αλλά δεν μ' ακούεις. Έλα, φέρε. Να σου πω. Καταρχήν έτσι να βρίζεις και... Πιου. Όχι, έλα, όχι, το γύρισε. Έλα, έπρεπε να λέει assist. Τέλος πάντων. Γιατί εγώ το κάνω το assist. Τέλος πάντων. Ωραία, έλα, φέρε. Όχι, έλα. Όχι. Εδώ μεταξύ με βλέπετε παιδιά. Σαν να παίζω. Ναι, το βάλα. Όχι. Έβαλα αυτόν γκολ αυτός και εγώ δεν ακούμπησα. Οκ, δεν πειράζει. Χιχε, boy. Όχι, τι έκανα. Όχι, εγώ την μπάλα. Μπερδεύτηκα. Νικήσανε παιδιά. Νικήσανε. Οπα. Συγγνώμη. Φώπα, τι είναι αυτό. Θα πάρουμε κανένα like. Να βάλουμε σαν τυχαίο. Πήρα silver του. Δεν με χαλάει. Πάμε. Να σας πω ότι δεν πλήρωσα gems. Έτσι τον πήρα από αυτόν τον Tornado, τον Messi δηλαδή. Δεν τον πήραμε gems έτσι. Φυσικά και δεν είχα 500 gems. Και αν τα είχα θα έπαιρνα το jumper. Γιατί είσαι στη μέση ρε φίλε, γιατί είσαι στη μέση, θα το είχα βάλει τώρα. Δηλαδή, θες να βάζεις συνέχεια εσύ γκολ, το καταλαβαίνω ρε φίλε. Αλλά τώρα δεν θα το είχαμε βάλει και δεν θα το... Νομίζω ότι θα το βάζαμε, Πιου, θα το βάλαμε. Καλά, παιδιά ήταν μακριά, δεν ήταν αρκετά μακριά. Περίμενε. Έλα. Yes, ωραία. Τι έκανα. Έλα, φύγε από εδώ. Όχι, παιδιά σε... Δεν θα το χαλάσω ακόμα. Σούπερ. Όχι παιδιά, κοιτάξτε. Δεν θα χαλάσω ακόμα το ούλτρα μας. Θα το κρατήσω για λίγο ακόμα. Δεν έχει ακόμα νόημα παιδιά. Δεν έχει ακόμα νόημα να το χρησιμοποιήσω το ούλτρα. Οπότε δεν θα το χρησιμοποιήσω ακόμα. Τώρα είναι η ώρα. Πιστεύω τώρα θα το βάλουμε. Επειδή αυτός πήγε σε διαφορετική κατεύθυνση τώρα. Όπως και να έχει, νικήσαμε παιδιά. Συγγνώμη.
Οκ, πήραμε ένα like. Καλά, θα βάλω και εγώ σε ένα αρχείο. Άλλη μία νίκη θέλουμε και θα πάμε στο gold και θα έχουμε χρυσά τρόπαια πλέον. Όχι ασημένια. Αυτό είναι καλό. Είμαι κεντρικός, παιδιά. Οκ. Είμαι κεντρικός. Δεν με χωρεί αυτό. Είμαι κεντρικός. Πάμε. Λαλαλαλαλαλα. Τώρα παιδιά όμως δεν παίζω για πλάκα, παίζω στα αλήθεια. Οκ, βάλαμε ένα γκολ, αυτό είναι καλό. Είναι αρκετά καλό. Okay. Έλα. Ναι, όχι παιδιά. Τι δοκάρ ήταν αυτό, γκολ. Έβαλα γκολ, παιδιά, έβαλα γκολ. Οκ. Όχι παιδιά, με πρόλαβε την μπάλα. Ναι, τέλος πάντων. Οπα, πού την πήγες. Γιώργη. Παιδιά, πραγματικά, αν δεν τον είχα κάνει έτσι, οπα. Αλλά δεν θέλουμε να παίξουμε τώρα εμείς. Παιδιά, αν δεν είχα κάνει σούπερ και τον έσπρωχνα promote Silver 1. Yay. Έχουμε φτάσει level 12. Είμαστε πολύ προ. Καλά, εντάξει. Γιατί μπορούμε να έχει από τις 125 ενέργεια. Οπότε θα μειωθεί και 25 ενέργεια που έχει τώρα και θα παίξουμε με άλλο παίχτη. Γελά. Τι Λιονέλ Μέση, μωρέ. Δεν έχεις καν τον Μέση, έχεις τον Λέμον. τον πρώτο player που σου δίνει το game. Όχι, παιδιά. Το τώρα έκανε δοκάρι. Εντάξει, είναι καλός παίκτης. Δεν θα κάνω δοκάρι. Οκ. Ναι, αλλά πήγα. Γιατί δεν μου δίνεις πάση. Τώρα βάζει αυτό γκολ, φανταστείτε. Σακούλιες. Ωραία. Assist ήταν αυτό. Assist. Καλά, δεν βγήκαμε start player. Αλλά οκ. Παιδιά, εντάξει, πήραμε 2 like, οκ. Έλα, θα σας το δώσουμε ένα και αυτούς. Πολύ ωραία. Δεν πήραμε μόνο σκάφ, αλλά οκ, δεν πειράζει. Πάει και αυτός. Σκάφ και θα το ανοίξω τώρα. Δηλαδή... θα τα ανοίξω όλα τώρα. Δεν με ενδιαφέρει. Τίποτα δεν με ενδιαφέρει. Λοιπόν, okay. Αυτό ήταν το βίντεο. Το part 2. Ας παίξουμε ένα τελευταίο ματσάκι. Θα πάρουμε αυτόν. Αυτό λοιπόν θα είναι και το τελευταίο ματσάκι για σήμερα. Ελπίζω να σας αρέσει και το part 2. Εντάξει. Okay. Τι να πω. Αν θέλετε και part 3, εντάξει, στα έχω πει τα βασικά. 10 like και να φτάσουμε 10 εγγραφές. Θα το εκτιμούσα πάρα πολύ, παιδιά. Εντάξει, αυτό δεν συζητάμε. Οκ. Όχι. Καλά, εντάξει, ήταν λίγο... εντάξει. Έπρεπε να δώσω πάσα, παιδιά, αλλά... οκ, τώρα. Μην τα σπάσε. Κάτσε λίγο να κάνω μια προσπάθεια. Ναι, θα δώσω πάσα, περίπου. Παιδιά, τώρα θα με κατηγορεί ο άλλος. Τέλος πάντων. Τέλος πάντων.
Όμως μάρανε. Οκ, θα πάρω λίγο την μπάλα. Όχι, δεν την πήρα. Sorry. Λοιπόν, έλα. Νόμιζα ότι είναι εχθρός. Μην πας τόσο μακριά. Μην πας τόσο μακριά, σου είπα. Όχι, δεν πήραν την μπάλα από τα πόδια. Αν σου δίνα όμως πάσα, που σου δώσε πάσα ο άλλος, θα γινόταν αυτό που έγινε τώρα. Γιατί και τώρα δεν μου φαίνεται πάσα. Άρα ήθελες την πάσα για να μην μου δώσεις πάσα. Κλέβει την... Παιδιά, τέτοιο εγωιστή να μου κλέβει την μπάλα από τα πόδια. Εντάξει, παιδί, χάσαμε, εντάξει. Οκ, σας ξαναλέω, αυτό ήταν το τελευταίο μάτς. Οκ. Τελειώσαμε και το τελευταίο μάτς. Χάσαμε, δεν πειράζει. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και το part 2. Αν θέλετε περισσότερα part με περισσότερα ωραία mini games, μην ξεχάσετε να μου το αποδώσετε με 10 like και 10 εγγραφές. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. My Nice TV και αντίο, γεια.